Στο όνομα του Χριστού μας. Αλληλούια. Με τη χάρη του Χριστού, αδελφοί, θα διαβάσουμε από τη σελίδα 253. Είναι το βιβλίο Κριτές, το κεφάλαιο Ιώτα Σίγμα Ταφ 16 και το εδάφιο 15. Σελίδα 253 από το βιβλίο Κριτές, κεφάλαιο 16, Ιώτα Σίγμα Ταφ και εδάφιο 15. Τότε είπε προς αυτόν η Δαλιδά, «Πώς λέγεις «σε αγαπώ» ενώ η καρδία σου δεν είναι μετεμού? Εσύ με γέλασας τρίτην ταύτην την φοράν και δεν με εφανέρωσας, ιστί ίστατε η δύναμή σου η μεγάλη. Και επειδή εστενοχώρει αυτόν καθημέραν με τους λόγους τούτους και εβίαζεν αυτόν, ώστε η ψυχή αυτού απέκαμε μέχρι θανάτου. Εφανέρωσε προς αυτήν όλην την καρδίαν αυτού και είπε προς αυτήν, «Ξηράφιον δεν ανέβει επί την κεφαλήν μου, διότι εγώ είμαι ναζιραίος εις τον Θεόν εκ κοιλίας μητρός μου. Εάν ξηριστώ, τότε η δύναμής μου θέλει φύγει απ' εμού και θέλω εδυνατήσει και κατασταθεί ως πάντες οι άνθρωποι». Και ειδούσα η Δαλιδά ότι εφανέρωσε προς αυτόν όλη την καρδίαν αυτού, έστειλε και εκάλεσε τους άρχοντας των Φιλιστέων λέγουσα, «Ανάβητε ταύτην την φοράν, διότι μη εφανέρωσεν όλην την καρδίαν αυτού». Τότε ανέβησαν προς αυτήν οι άρχοντες των Φιλιστέων φέροντες και το αργύριον εις τα σχήρας αυτών και απεκοίμησεν αυτόν επί των γονάτων αυτής και κάλεσεν άνθρωπον και εξήρισε τους 7 πλοκάμους της κεφαλής αυτού και ήρχισε να δαμάζει αυτόν και η δύναμη αυτού έφυγεν από αυτού. Και αυτοί είπεν, «Οι Φιλιστέοι επί σε Σαμσόν». Και αυτός εξύπνησε εκ του ύπνου αυτού και είπε, «Θέλω εξέλθει καθώς άλλοτε και θέλω εκτιναχθεί». Αλλά αυτός δεν εγνώρισε ότι ο Κύριος είχε απομακρυνθεί από αυτού. Και επίασαν αυτόν οι Φιλιστέοι και εξόριξαν τους οφθαλμούς αυτού και κατεβίβασαν αυτόν εις Γάζαν και έδεσαν αυτόν με 2 χαλκίνας αλύσεις και ήλεθεν εν το οίκο του Δεσμοτηρίου. Αμήν. Σαμσόν, το όνομά του όπως ο ήλιος, έτσι τον ονόμασε ο Θεός, γιατί τον ήγηρε Κριτή στο λαό Ισραήλ για να ελευθερώσει το λαό Ισραήλ, ο οποίος είχε πράξει πονηρά ενώπιον του Κυρίου, ώστε ο Κύριος παρέδωκε αυτούς, τον λαό Ισραήλ, εις την χείρα των Φιλιστέων. Και ο Θεός ο συνήθιζε, ήγηρε Κριτές για να ελευθερώσει τον αγαπημένο του λαό, το δικό του το λαό. Σαμσόν λοιπόν το όνομά του, ένας άνθρωπος εκ κοιλίας μητρός ναζιραίος, αφιερωμένος εις το Θεό, χαρισματούχος, με δυνάμεις Πνεύματος Αγίου, που εκδηλώνονταν με μία τεράστια φυσική και σωματική δύναμη. Ένας άνθρωπος ο οποίος έπραξε αγαθά κατορθώματα ενώπιον του Θεού και δια του Πνεύματος του Αγίου, παραδείγματος χάρη, σκότωσε ένα λιοντάρι, σκότωσε 30 Φιλιστέους μονομιάς, όταν τον ονείδησαν και τον κορόιδεψαν, ακόμη σκότασε 1000 Φιλιστέους με την σαγόνα ενός γαϊδάρου και στο τέλος της ζωής του, με το θάνατό του, σκότωσε 3000 Φιλιστέους. Όμως είχε και πολλές αδυναμίες. Πολλές αδυναμίες. Ο άνθρωπος αυτός, ο οποίος ήταν αφιερωμένος στο Θεό, με δυνάμεις Πνεύματος Αγίου, χαρισματικός, είχε πολλές αδυναμίες. Γιατί? Γιατί είχε την κακή συνήθεια να ομοζωγεί με τους Φιλιστέους και με τους απίστους και ενώ ήταν αφιερωμένος, δεν ήταν άγιος και ξεχωρισμένος, δηλαδή, από τα έθνη, καθώς ήθελε ο Θεός.
Γι' αυτό και εκδηλώνονταν οι αδυναμίες του με ανομία. Ζήτησε να παντρευτεί Φιλιστέα από τον πατέρα του, ενώ γνώριζε ότι αυτό δεν ήταν το θέλημα του Θεού. Ήταν απειθήσει στους γονείς, δεν υπάκουε εις τους γονείς του. Συχνά έλεγε ψέματα, πολύ πιο συχνά ομοζυγούσε, θύμωνε, ήταν εκδικητικός, αλλά το κύριο χαρακτηριστικό του ήταν ότι ήταν σαρκικός. Ένας άνθρωπος δηλαδή, συναισθηματικός με συναισθήματα του κόσμου τούτου, που ερωτευόταν εύκολα και εν τέλει δηλαδή δεν ήταν άξιος να σταθεί έτσι όπως ο Θεός τον ήθελε. Το αποτέλεσμα, αν και ήταν ένας από τους πιο ισχυρούς κριτές, ποτέ η ζωή του δεν έφερε σε μετάνοια το λαό Ισραήλ, και το σημαντικότερο απ' όλα, ποτέ δεν κατάφερε να ελευθερώσει τον Ισραήλ από τους Φιλιστέους. Ένας άνθρωπος λοιπόν, τον οποίον εξέλεξε ο Θεός, τον εχαρίτωσε, τον προσδιορίσε να γίνει κριτής, αλλά αυτός δεν τα κατάφερε. Και είναι ένα παράδειγμα για όλους εμάς τους χριστιανούς, πολύ σοβαρό, γιατί ο Θεός μας εξέλεξε να είμαστε βασιλείς και ιερείς του υψίστου. Μας εξέλεξε και μας πρόσθεσε στην Εκκλησία Του για να φανερωθεί μέσα από τη ζωή μας και από την οικογένειά μας η δόξα Του, αλλά ο κίνδυνος ελοχεύει μπροστά. Μην τυχόν και εμείς όπως ο Σαμσόν βρεθούμε στη Βασιλεία των Ουρανών ως διαπυρός. Ίσως είναι ο πιο δυνατός από τους κριτές, ο πιο χαρισματικός, με τις μεγαλύτερες δυνάμεις του Πνεύματος του Αγίου. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μάθημα για όλους μας, ότι οι δυνάμεις και τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου στον άνθρωπο δεν εξασφαλίζουν τίποτα. Τίποτα. Πώς ένας τόσο δυνατός ενισχύει, θυμηθείτε το Γενδεών, φοβισμένος, κοπάνα γεστάρι στο πατητήρι, φοβισμένος από τους Μαδιανίτες και από το κακό που υπήρχε, το οποίο δεν ήταν μεγαλύτερο από αυτό το οποίο υπάρχει στις μέρες του Σαμσόν. Και όμως ο Θεός αυτό το φοβισμένο παιδί, νέον άνθρωπο, το χρησιμοποίησε και έσωσε το λαό Ισραήλ και μετενόησε ο λαός Ισραήλ. Και ο Σαμσόν, ο πιο δυνατός, απέτυχε. Παταγωδός. Γιατί η καρδιά του δεν έπαψε ούτε μια στιγμή από την αρχή της ζωής του να είναι στραμμένη στον κόσμο και στο φρόνημα του κόσμου, στους Φιλιστέους και στο φρόνημα και στα νόμιμα των Φιλιστέων. Με αποκορύφωμα, ύστερα από μια περιπετειώδη και άνομη ζωή, να βρεθεί δεμένος μέσα σε μια γυναίκα όμορφη, τη Δαλιδά, την οποία ερωτεύθηκε. Και αυτό ήταν η αρχή του τέλους του. Πώς κατάφερε αυτή η γυναίκα, με ποιες δυνάμεις, να πείσει τον Σαμψόν, τον δυνατό εν πνεύματι Αγίο, να της φανερώσει ότι η αφιέρωσή του στο Θεό, και αυτό ήταν που τον έσωζε και που τον έσωσε και στο τέλος. Δηλαδή δεν ήταν ποτέ έξω από την καρδιά του ότι ανήκει στον Κύριο. Δεν κούρεψε ποτέ τα μαλλιά του, που ήταν το εξωτερικό σημείο της αφιέρωσης, και δεν ήπιε ποτέ
τον καρπό της αμπέλου και δεν εμολύνθη ποτέ με νεκρό, καθώς ήθελε ο Λόγος του Θεού, ώστε να χάσει την αφιέρωσή του. Τουλάχιστον αυτό το διετήρησε, γι' αυτό και ο Θεός διετήρησε σε αυτόν τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου, τα οποία όμως δεν υπήρξαν αρκετά και να τον σώσουν αλλά και να τον χρησιμοποιήσουν έτσι όπως ο Θεός ήθελε. Απέτυχε στην αποστολή του, απέτυχε στο έργο του, απέτυχε στην οικογένειά του, απέτυχε στη ζωή του, απέτυχε και στο θάνατο τον ένδοξο που ο Θεός είχε προσδιορίσει, και το μόνο που κέρδισε ήταν την ψυχή του ως διαπηρός. Το πρόβλημά του ήταν ένα: σαρκικός. Το φρόνημα της σάρκας και το φρόνημα του κόσμου κυριαρχούσε στη ζωή του. Γι' αυτό και μία δύναμη η Δαλιδά κατάφερε να τον πείσει, να της φανερώσει το μεγάλο μυστικό που φύλαγε στην καρδιά του, ώστε να χάσει βία, όχι με δύναμη αλλά με πονηριά και την αφιέρωσή του. Απίστευτο είναι πως κατάφερε να τον κοιμήσει στα γόνατά της και να φωνάξει Φιλιστέους να τον ξυρίσουν την κεφαλή. Απίστευτο είναι. Πόσο χαμηλά πέφτει ο άνθρωπος όταν δεν προσέξει το φρόνημα που φιλοξενεί μέσα του. Όταν δεν κατανοήσει ο Θεός τι θέλει από αυτόν. Όταν περπατάει σύμφωνα με τις επιθυμίες της σάρκας του, πολύ περισσότερο με τις επιθυμίες και την επίνεια της καρδιάς του, πολύ δε περισσότερο και με τη σκέψη τη δική του. Ποιο είναι το κατάντημα του ανθρώπου όταν δεν προσέχει, δεν αγρυπνεί και δεν προσεύχεται? Ο Θεός να μας φυλάει, γιατί είμαστε μέσα σε μια εκκλησία Πνεύματος Αγίου και χαρισμάτων Πνεύματος Αγίου, και σε όσους δοθούν πολλά, πολλά θα του ζητηθούν. Και αν φταίξει αυτός που του δόθηκε πολλά, που του δόθηκαν πολλά, πολλά θα δαρθεί. Ο Θεός να μας φυλάει, αδελφοί, γι' αυτό και ο Λόγος του Θεού επιμένει ασταμάτητα. Δεν φτάνει να ζείτε κατά το Πνεύμα, είναι ανάγκη να περπατάτε και κατά το Πνεύμα. Αυτή είναι η ασφάλεια, αυτή είναι και η δόξα του Θεού. Όχι να είμαστε αναγεννημένοι, ακόμη και βαπτισμένοι με Πνεύμα Άγιο, ακόμη να έχουμε και χαρίσματα και το περπάτημά μας να είναι έξω από το φρόνημα του Πνεύματος του Αγίου. Το αποτέλεσμα, αυτός ο δυνατός ενισχύει και εν Πνεύματι Αγίου χαρισματικός, δούλος του Θεού, προσδιορισμένος, ένδοξος και δυνατός κριτής, συνελήφθη, ετυφλώθη, έχασε την όρασή του, έχασε τη δύναμή του και κατάντησε να αλέθει το στάρι γυρίζοντας το μήλο. Φοβερό κατάντημα, απίστευτο, το οποίο όμως ήταν αναπόφευκτο, γιατί φιλοξενούσε στην καρδιά του άλλο πνεύμα. Ο Απόστολος Παύλος λέει, εμείς δεν ελάβουμε το πνεύμα του κόσμου αλλά το πνεύμα εκ του Θεού, για να γνωρίσουμε και να ζήσουμε τα χαριστέντα υπό του Θεού. Για να ζούμε κατά το πνεύμα και να περιπατούμε κατά το πνεύμα. Βέβαια, μέσα εκεί
επανήλθε η αφιέρωσή του στο Θεό μέσα στη φυλακή την τραγική, αλυσοδεμένος, να γυρίζεις ανάλογο τις μιλόπετρες για να λέθουν το στάρι, εξευτελισμένος. Ο Θεός έκανε χάρη και πανέβρε την αφιέρωσή του, αυτήν την οποία διετήρησε μέχρι τα 20 χρόνια που τον όρισε ο Θεός για κριτή. Τον είχε για πολύ περισσότερα. Το διετήρησε και τα έχασε μέσα στη σαρκική επιθυμία, μέσα στο συναισθηματισμό της αγάπης που είναι έξω από το θέλημα του Θεού. Εκεί λοιπόν στην ταλαιπωρία του ξαναβρήκε την αφιέρωσή του. Και ο Θεός μας προειδοποιεί να φυλάξουμε και την αφιέρωσή μας και την καρδιά μας, για να μην χρειαστεί να εχμαλωτιστούμε, να χάσουμε την όρασή μας, μην τυχόν και επανέλθει η αφιέρωση του Θεού στη ζωή μας για να σωθούμε ως διαπυρός. Η ζωή του χριστιανού, αδελφοί, δεν είναι εύκολη. Δεν είναι εύκολη. Τον αγώνα τον καλόν ηγονίστην, λέει ο Απόστολος Παύλος. Ένας αγώνας που δεν σταματάει μέχρι να ακούσουμε τη σάλπιγγα. Αγώνας. Αγώνας να δαμάζουμε τη σάρκα μας και να το δουλαγωγούμε. Ένας αγώνας τον οποίο όμως και ο Θεός κάνει, αφού αναγκάστηκε και στον Απόστολο Παύλο ακόμη να επιτρέψει άγγελο Σατάν να τον ραπίζει για να μην υπερηφανευτεί η καρδιά του, του Απόστολου Παύλου, και χάσει τη βασιλεία των ουρανών. Και αν στον Απόστολο Παύλο δεν δίστασε να επιτρέψει τέτοια δοκιμασία στη ζωή του προς ασφάλειά του, πόσο μάλλον σε εμάς, αγαπημένα μου αδέλφια. Ο Θεός είναι έτοιμος να τιμωρήσει πάσαν παρακοήν. Έτοιμος. Και όταν ο άνθρωπος του Θεού γνωρίζει το θέλημα του Θεού, ρωτάει, μαθαίνει, ρωτάει το Θεό, ακούει το Θεό, ρωτάει και ανθρώπους του Θεού και μαθαίνει, και δεν ταπεινώνεται στο να υπακούσει και να εκτελέσει, η επόμενη μέρα δεν είναι ευχάριστη. Γιατί από μια μεριά κινδυνεύει να χάσει την αφιέρωσή του και από την άλλη μεριά κινδυνεύει να ταλαιπωρηθεί από το Θεό τώρα για να βρει την αφιέρωσή του. Και έτσι εκεί φυλακισμένος, δεμένος, τυφλός, τον προσκάλεσαν στη μεγάλη γιορτή των Φιλιστέων για να παίξουν μαζί του, όπως έχουν ένα σκυλάκι ή όπως οι άνθρωποι δένουν μια αρκούδα ή ένα άγριο λιοντάρι. Όμως μέσα από αυτή την τρομακτική ταπείνωση, εξευτελισμό και ταλαιπωρία, ο Θεός έκαμε χάρη και βρήκε ξανά την αφιέρωσή του. Και τότε σκέφτηκε ότι είναι η ευκαιρία να κάνω κάτι για το Θεό, να κάνω κάτι για το λαό μου, να κάνω κάτι για μένα, με το θάνατό μου τουλάχιστον. Τουλάχιστον με το θάνατό μου. Και το έκανε. Έπιασε τις κολόνες του στήλους του κτηρίου και με τη δύναμη πάλι του Πνεύματος του Αγίου που επανήλθε σε αυτόν, επειδή ευρέθη πάλι η αφιέρωση σε αυτόν, γκρέμισε και την τροπή, λέει ο Λόγος του Θεού, ότι με το θάνατό του σκότωσε περισσότερους από ότι με τη ζωή του. Μπροστά του υπήρχαν δύο δρόμοι, ο δρόμος της ευλογίας, της επιτυχίας στο έργο του Θεού και της δόξης του Θεού. Αλλά υπήρχε και ένας άλλος δρόμος.
της αποτυχίας και της κατάρας. Γι' αυτό και ο Σαμουήλ αργότερα είπε «Εκλέξατε σήμερον ποιον θέλετε να λατρεύετε». Το ότι διατηρεί κάποιος την αφιέρωσή του και τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου δεν σημαίνει ότι έχει εκλέξει το δρόμο της ευλογίας. Άλλωστε, πάρα πολύ καθαρά, για πολύ χειρότερες καταστάσεις, μιλάει ο Λόγος του Θεού λέγοντας «Εν το ονόματι σου προφητεύσαμε, εν το ονόματι σου κάναμε θαύματα πολλά, εν το ονόματι σου εξεβάλαμε δαιμόνια». Και ο Κύριος τους λέει «Ποτέ δεν σας εγνώρισα, γιατί η καρδιά σας ήταν στραμμένη έξω από το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον». Σήμερα λοιπόν, αδερφοί αγαπητοί, είναι καιρός ευπρόσδεκτος, σήμερα είναι η μέρα σωτηρίας, σήμερα όποιος και αν είσαι, αν ακούς το Λόγο του Θεού, όπου και να είσαι, αν ακούς το Λόγο του Θεού, μη σκληρύνεις την καρδιά σου, να μη σκληρύνουμε την καρδιά μας, γιατί κινδυνεύουμε να αφήσουμε τα κόκαλά μας στην έρημο. Αλλά να ταπεινώσουμε την καρδιά μας, να ταπεινώσουμε το πνεύμα μας και να ζητήσουμε από το Θεό χάρη να αλλάξει το φρόνημα της καρδιάς μας, να αλλάξει το φρόνημα του πνεύματός μας, να αλλάξει τις επιθυμίες της σαρκός και να μας φέρει σε αυτή την ωραία θέση του αγιασμού, ώστε να ζούμε και να περπατάμε αξίως της προσκλήσεώς μας και αξίως του Κυρίου ο οποίος μας προσκάλεσε. Σήμερα λοιπόν, σήμερα είναι καιρός ευπρόσδεκτος, σήμερα είναι η μέρα σωτηρίας. Σήμερα να μετανοήσουμε. Σήμερα να πούμε έκανα λάθος, αλλάζω δρόμο, βόηθα με Κύριε. Έκανα λάθος, αλλάζω δρόμο. Ή περπατάω με τα συναισθήματά μου. Ή περπατάω με την πίκρα της καρδιάς μου. Μη περπατάω με τους φόβους στη ζωή. Αλλά να ζω κατά το Πνεύμα και να περπατώ κατά το Πνεύμα. Βοήθησέ μας Κύριε. Αμήν Χριστέ μου. Αμήν.